Καλημέρα, τι κάνετε, πώς είστε? Γράψτε μου στα σχόλια. Σήμερα για εμάς είναι Κυριακή και η μέρα ξεκινάει με φρουτόκρεμα της Μπέμπας. Έτσι ξεκινάει γενικά η μέρα μας. Και μετά λέμε να πάμε και μια θάλασσα, θα φάμε και όλο στο εξοχικό μας. Η Μπέμπα βέβαια δεν ξέρω αν θα κάνει μπάνιο, θα δούμε πώς θα είναι η θάλασσα, αν δεν είναι παγωμένη θα κάνει. Αλλά συνήθως την πάμε και απόγευμα για μπάνιο, να μην έχει και πολύ ήλιο, οπότε δεν ξέρω αν θα έρθει τώρα το πρωί. Μετά έχουμε και γενέθλια της βαφτιστήρας μου. Έχει γενέθλια αύριο Δευτέρα, αλλά θα κάνουμε το πάρτι της σήμερα. Ναι, μιλάει και η Μπέμπα από πίσω μαζί μου. Θα κάνουμε το πάρτι της σήμερα και γίνεται 10 η γλυκούλα μου. Παιδιά, πότε πέρασαν 10 χρόνια, πώς περνάει ο καιρός. Δεν μπορώ να το πιστέψω ότι κλείνει 10 χρονών. Μου φαίνεται πολύ απίστευτο, γιατί ναι, περνάει πάρα πολύ γρήγορα ο καιρός. Αυτό, οπότε σήμερα έχουμε μια γεμάτη μέρα και η Μπέμπα μαζί μας. Μπέμπα, πες τώρα, δεν θα μου δώσει σημασία. Οπότε πάμε να φτιάξουμε τα φρουτάκια της. Και όσο εγώ θα κάνω τη φρουτόκρεμα της Μπέμπας, εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε ένα δυνατό like, ένα sub, αν δεν είστε subscribers, και κουδουνάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για τα βίντεο μας. Και πάμε! Σήμερα θα φάμε μπανανούλα και 2 βέρικοκάκια. Γενικά έχει φάει πολλά φρουτάκια, έχουμε δοκιμάσει αρκετά. Σήμερα έχει αυτό το πρόγραμμα. Και τώρα που είναι καλοκαίρι, ευκαιρία να φάει και πολλά καλοκαιρινά φρούτα. Αλλά η μπανάνα είναι το αγαπημένο της, οπότε δεν λείπει ποτέ από τη φρουτόκρεμα. Ξεκινήσω με την μπανανούλα, την οποία θα την κόψω και θα τη βάλω μέσα. Τώρα θα ρίξω και το βερικοκάκι, το οποίο το έχω ξεφλουδίσει. Η φρουτόκρεμα μας είναι έτοιμη για να φάει η Μπεμπούλα. Μπεμπούλα, είσαι έτοιμη? Ναι! Εδώ έχω ετοιμάσει τα πραγματάκια της μικρής, γενικά κατσαρολάκια, λαχανικά για το μεσημεριανό της. Και είμαστε έτοιμοι για να φύγουμε. Και η Μπέμπα είναι έτοιμη να φύγουμε. Λοιπόν, φοράει εδώ τα σορτσάκια της και βλέπετε, ανυπομονεί να φύγουμε. Και ήρθε η ώρα να ετοιμάσω το φαγητό της μικρής. Εδώ βλέπετε μελιτζανούλα, τη κόβουμε από τον κήπο μας. Και σήμερα έχει πάρα πολύ ωραία μέρα. Κάναμε και το μπανάκι μας σε Στεφ, πώς τον εχάλασα. Πολύ ωραία. Αυτά. Και τώρα πάμε να ετοιμάσουμε της μικρής φαγητό. Εδώ έχουμε φέρει τα μπαλόνια για το πάρτι, να τα φουσκώσουμε. Λοιπόν, εδώ πέρα μία βοήθεια. Τα κάνουμε κάτω στην αυλή μας, οπότε έχουμε έρθει στο σπίτι της γιαγιάς και τα ετοιμάζουμε. Έτσι, το κάνω από εδώ, το κάνω εδώ. Και εδώ έχουμε και άλλα μπαλόνια φουσκωμένα. Τα μπαλόνια εδώ είναι έτοιμα, έχουμε γεμίσει. Μία σακούλα γεμάτη. Ετοιμαστεί για να κατέβουμε κάτω στο πάρτι. Βασικά έχουμε πρώτα να ετοιμάσουμε τα μπαλόνια και μετά θα γίνει το πάρτι, αλλά εμείς έχουμε ετοιμαστεί. Τώρα θα σας δείξω και τα outfit μας. Το outfit της Μπέμπας είναι αυτό το φόρεμα με τις πεταλούδες για να ταιριάζει και με το θέμα του πάρτι. Το outfit είναι αυτό εδώ το ροζ σετάκι και πάμε κάτω. Η κατάστασή μας είναι αυτή εδώ, δεν ξέρω αν με ακούτε γιατί έχουμε μαζευτεί όλοι εδώ στο σπίτι. Γεμάτα μπαλόνια και τώρα θα πάμε να τα φτιάξουμε.
από το πάρτι. Βασικά έχουμε λίγη ώρα που γύρισαμε από το πάρτι. Τώρα κοιμήθηκε και η μικρή μας, η οποία σήμερα πέρασε πάρα πολύ ωραία, γιατί τώρα έχουν έρθει οι θείοι της, αν και μικρή είναι θείοι της. Και περνάει πάρα πολύ ωραία, γιατί τις δίνουν, τις μιλάνε, παίζουν μαζί της, οπότε και εκείνη ξεσαλώνει. Και τώρα άργησε να κοιμηθεί σήμερα, εντάξει, λόγω του πάρτι την αφήσαμε. Και ναι, πέρασαμε πάρα πολύ ωραία. Ελπίζω και εσείς να περάσετε πολύ ωραία μαζί μας. Επίσης να πω και χρόνια πολλά στη βαφτιστήρα μου. Πλέον έχει περάσει η ώρα, οπότε έχει γενέθλια επίσημα. Γράψτε και εσείς στα σχόλια χρόνια πολλά. Και ναι, κάπου εδώ θα σας κλείσω. Και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο vlogάκι. Bye!